Πάμε και για τους Αγίους Ασωμάτους. Απλά εμείς δεν θα στρίψουμε αριστερά κάτω που θα σου δείξω που, όπου σε βγάζει ο δρόμος κατευθείαν στην εκκλησίτσα. Συνεχίζουμε ευθεία και περνάμε την Πεντέλη διαγωνίως, φαντάσου, και κάνουμε μια διάσχηση για να καταλήξουμε στην άλλη πλευρά, από την πλευρά της Κηφισιάς δηλαδή. Την έχουμε ξανακάνει, νομίζω έχεις ξανάρθει σε αυτή τη βόλτα που είχαμε κάνει, γιατί βέβαια το ήταν το 10 αν θυμάμαι καλά.